Έχει την κίνηση του Μπάμπα, το στήριγμα του Τόμας. Ο Μούργκ στο 9, η βοήθεια του Ζίβκοβιτς. Όταν ο Μπράντον Τόμας βγαίνει από την περιοχή. Ο Τάισον κοιτάει, πασάρει. Ο Τόμας στο σουτ δοκάρει και η ευκαιρία out. Σάστρε. Διπλή κλασική ευκαιρία στο 5 για τον ΠΑΟΚ. Τόμας στο δοκάρι, Σάστρε μέχρι να επιστρέψει ο Τσιντότας out. Τώρα εκτέλεσε ο Ζίβκοβιτς με το αριστερό, πέρασε η μπάλα και από τον Κουλιεράκη, δεν τη βρήκε ο Τσιντότας. Πάλι από αριστερά με Τάισον, εκεί έχει πάει και ο Τόμας. Ο Τάισον κράτησε, σούταρε, out. Ωραίο σούτ. Δοκάρι και έξω. Μούργο. Με το δεξίο Μπάμπα. Μπάμπα εκμεταλλεύεται το χώρο και κάνει ωραία προσπάθεια και πατάει περιοχή. Καταπληκτικά ο Μπάμπα. Ζίβκοβιτς. Κόρνερ στο 35. Ο Γιουμπιτάνα στο πλάι. Ο Ντίρξ έχει πάει για πρώτη φορά δεξιά με Ρομπάγια από την άλλη. Ο Ντίρξ γυρίζει. Ο Ρομπάγια έπεσε. Ζίβκοβιτς εκτέλεσε, η κεφαλιά στα δίχτυα. 0-1 στο 41. Ο Σντόεφ, ο πρωταγωνιστής του πρώτου γύρου. Εδώ η εκτέλεση του Ζίβκοβιτς. Η κεφαλιά του ο Σντόεφ. Τελικός 0-0. Offside. Τις βάσεις για αυτήν την επίθεση. Ο Τόμας θέλει κόρνερ, είναι out. Και περνάει ο Μπάμπα, ανοίγει το κοντρόλ, κρατάει την μπαλά. Ο Τάισον πέρασε καταπληκτική πάσα. Ζίβκοβιτς, Τόμας! Out η μπάλα στο 56. Και ψάχνει χώρο ο Τάισον. Ο Έρλινγκμαρκ δεν τον αφήνει. Νέα κόντρα και τσίμπησε την μπάλα ο Κωνσταντέλιας και θέλει να μπει στην περιοχή. Η προβολή, ο Ασεβέδο, οι κόντρες και μπλοκάρει ο Τσιντότας. Κωνσταντέλιας. Δύο τον έκλεισαν. Ο Τάισον out. Πρώτο σουτ μετά το 56. Μεϊτέ. Μπάμπα. Η σέντρα, η κόντρα και Τσιντότας μπλοκάρει στην κίνηση του Σβάμπ. Για να εκμεταλλευτεί αυτή ακριβώς την κόντρα στο 83. Τώρα γυρίζουν τρεις για τον Ατρόμητο στην περιοχή. Η γρήγορη εκτέλεση. Ο Τάισον τη σέντρα, η κεφαλιά, η κόντρα. Ο Σβάμπ 0-1. Στο 89 η αλλαγή του Λουτσέσκου. Έρχεται από τον πάγκο ο Σβάμπ, επωφελείται, σκοράρει 0-1. Την ώρα που τρεις παίκτες του Ατρόμητου δεν έχουν καταλάβει ότι έχει γίνει η εκτέλεση του κόρνερ, ο Τάισον κάνει τη σέντρα μέχρι να γυρίσουν στην περιοχή, χάθηκαν οι θέσεις, το εκμεταλλεύεται ο Σβάμπ, 0-1 ΠΑΟΚ στο 89. Ο Σαμάτα, ο Τσιντότας κάνει λάθος. Και ο Κωνσταντέλιας πλασάρει για ένα απίθανο 0-2. Στο 93 έλειπε η κλάση, η υπογραφή του Κωνσταντέλια από το μάτς. Απίθανη λόμπα για το 0-2. Δύο γκολ σε 3 λεπτά. Ο ΠΑΟΚ χτυπάει στο τέλος και φεύγει νικητής και από το Περιστέρι. Κοτάρσκι δεν απειλείται από την προσπάθεια του Τσακμάκη.